Πάμε τώρα να συνομιλήσουμε με την κυρία Ευτυχία Σαβιολάκη Όλοφσον. Είναι διαβητολόγος και πρόεδρος του Συλλόγου Κριτών Αμβούργου και Περιχώρων. Καλησπέρα σας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την αποδοχή στην πρόσκληση. Καλησπέρα και από μένα σε εσάς και σε όλο το νησί. Να ξεκινήσουμε από κάτι θετικό, σε περίπτωση που μας το επιβεβαιώσετε και εσείς που ζείτε από κοντά τα πράγματα. Είναι αλήθεια πως σήμερα ήταν μια καλύτερη μέρα για τη Γερμανία, με το δεδομένο ότι μαθαίνουμε ότι είχαμε μείωση του αριθμού των καθημερινών επιβεβαιωμένων κρουσμάτων και όλα αυτά μετά από 4-24 ώρα. Ναι, γενικώς φαίνεται ότι τα μέτρα αρωματικά και εδώ αποδίδουν και αυτή τη στιγμή η καμπύλη αύξησης των κρουσμάτων δεν είναι πλέον εκθετική και μειώνονται ουσιαστικά τα καινούργια κρούσματα που έχουμε καθημερινά, ενώ αυξάνονται παράλληλα ο αριθμός των ανθρώπων που ξεπερνάει την ασθένεια. Mm-hmm. Το Αμβούργο είναι η δεύτερη μεγαλύτερη πόλη της Γερμανίας πληθυσμιακά, σωστά? Σωστά. Θα ήθελα να μας πείτε πόσοι Έλληνες ζουν εκεί και αν έχουν καταγραφεί κρούσματα μεταξύ αυτών. Κοιτάξτε, είναι γύρω στις 9.000 Έλληνες στο Αμβούργο και στα περίχωρα. Δεν έχουμε πάντα ακριβή στατιστικά στοιχεία. Περίπου όμως είναι τόσοι. Έχουν ακουστεί για κρούσματα Ελλήνων, αλλά δεν ξέρουμε ακριβώς πόσοι είναι. Δεν έχουμε θανάτους ακόμα ακούσει, τουλάχιστον από Έλληνες. Κάθε χώρα έχει το δικό της επιδημιολογικό προφίλ και σαφέστατα και τους δικούς της ασθενείς. Έτσι όπως εξελίσσονται τα πράγματα μέχρι στιγμής, στη Γερμανία ποιο είναι το μοτίβο, αν μπορώ να το θέσω με αυτόν τον τρόπο? Κοιτάξτε να δείτε, αυτή τη στιγμή στη Γερμανία, ενώ οι ασθενείς είναι ίσως λίγο πολύ ο αριθμός των νοσούντων όσον αφορά άνδρες και γυναίκες, στον αριθμό των θανάτων είναι σαφώς περισσότεροι άνδρες. Δηλαδή 61% είναι νεκροί άνδρες και είναι 39% οι γυναίκες. Όσον αφορά την ηλικία, το μέσος όρος ηλικίας των ανθρώπων που έχουν πεθάνει είναι 82 χρόνια. Ο νεότερος ασθενής ήταν 29 ετών, πλην όμως είχε σαφώς υποκείμενο ή νόσο. Δεν ήταν δηλαδή υγιής. Τώρα γενικά και ειδικά για το Αμβούργο, επειδή στο Αμβούργο όλοι οι ασθενείς που πέθαναν και ο θάνατός τους σχετιζόταν με τον κορονοϊό, δηλαδή είχαν θετικό τεστ, νεκροτομήθηκαν. Και φάνηκε ότι όλοι είχαν υποκείμενη νόσο. Όλοι. Στο Αμβούργο ο μέσος όρος ηλικίας είναι 75-80 ετών επίσης. Και 42 είναι οι θάνατοι που σχετίζονται άμεσα με τον κορονοϊό. Mm-hmm. Τώρα, το πιο αισιόδοξο σενάριο αυτή τη στιγμή για τη Γερμανία ποιο είναι, με τον τρόπο με τον οποίο εξελίσσεται η νόσος? Φαίνεται πραγματικά ότι φτάνουμε σε ένα πλατό, ότι δεν έχουμε εκθετική αύξηση των κρουσμάτων και αυτό είναι πάρα πολύ καλό. Γι' αυτό συζητάτε και μετά το γερμανικό το Πάσχα, το οποίο είναι τώρα αυτό το Σαββατοκύριακο, ίσως για κάποια σταδιακή χαλάρωση των μέτρων. Τα μέτρα εδώ πέρα δεν είναι τόσο αυστηρά όσο είναι στην Ελλάδα. Έχουμε και εμείς ένα περιορισμό, αλλά δεν έχουμε την απαγόρευση της κυκλοφορίας, δηλαδή δεν πρέπει όπως εσάς να στείλουμε το μήνυμα κάπου για να μπορούμε να βγούμε και να έχουμε κάποιο δικαιολογητικό που να αιτιολογεί γιατί είμαστε έξω. Βέβαια είναι ο περιορισμός ότι πρέπει να υπάρχει απόσταση 1,5 μέτρο τουλάχιστον από κάποιον άλλον. Δεν μπορούμε να κυκλοφορούμε με άτομα της οικογένειας μας, αλλιώς με ένα μόνο άτομο και αυτό σε απόσταση που να μην ανήκει στο οικογενειακό περιβάλλον. Τα μαγαζιά είναι κλειστά, εκτός από τα σούπερ μάρκετ βέβαια, τα καθαριστήρια είναι ανοιχτά, τα φαρμακεία εννοείται, γενικώς οι τράπεζες, αυτά είναι ανοιχτά όλα. Έχουν κλείσει βέβαια όλα τα υπόλοιπα μαγαζιά ρουχισμού, οτιδήποτε άλλο δεν είναι εντελώς απαραίτητο έχουν κλείσει. Όπως επίσης και τα μπαρ, τα καφέ, τα εστιατόρια, αυτά είναι όλα κλειστά. Άρση τώρα των μέτρων, έστω και προοδευτικά, αναμένεται. Μετά το Πάσχα θα γίνει συζήτηση μαζί με τους πρωθυπουργούς των κρατηδίων για να συζητηθεί πότε θα ξεκινήσει η σταδιακή χαλάρωση. Τα σχολεία είναι κλειστά μέχρι τις 19 Απριλίου. Τώρα τι θα γίνει μετά δεν ξέρουμε ακόμα. Τουλάχιστον μέχρι τις 19 Απριλίου είναι κλειστά παντού. Θα συζητηθεί όμως, δεν αναμένεται να ξεκινήσουν τα σχολεία σίγουρα από τις 20 Απριλίου. Δεν το περιμένουμε αυτό. Πιστεύουμε ότι θα καθυστερήσουν αρκετά να ανοίξουν τα σχολεία. Πάντως, σας είπα,
θα αρχίσει μια σταδιακή χαλάρωση, αλλά δεν ξέρουμε ακόμα τίποτα συγκεκριμένο, γιατί θέλουν να δουν οπωσδήποτε πώς θα εξελιχθούν και μετά το Πάσχα τα κρούσματα. Λοιπόν, μια πολύτιμη συμβουλή για το κλείσιμο προς τους διαβητικούς, ιδίως αυτή την περίοδο. Κοιτάξτε να δείτε, οι διαβητικοί πρέπει οπωσδήποτε να έχουν πολύ καλό ρυθμισμένο το ζάχαρό τους. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Επίσης, δεν είναι όλοι οι διαβητικοί, δεν έχουν όλοι οι διαβητικοί τον ίδιο κίνδυνο. Κάποιος διαβητικός που έχει πολλά χρόνια τον ζαχαροδιαβήτη και έχει κάποιες επιπλοκές και κυρίως κάποιο καρδιακιακό νόσημα, αυτός σίγουρα ανήκει στα άτομα υψηλού κινδύνου. Ο νέος διαβητικός που είναι το ζάχαρό του πολύ καλά ρυθμισμένο, αυτός δεν έχει κίνδυνο τόσο όσο σίγουρα οι άλλοι διαβητικοί. Οπότε αυτό έχει πάρα πολύ σημασία να ελέγχουν συχνά το ζάχαρό τους και να είναι πολύ καλά ρυθμισμένο. Εδώ η Γερμανική Διαβητική Εταιρεία συστήνει το ζάχαρο να είναι γλυκόζη, να είναι μεταξύ 70 έως 180 μίλιγκραμ προ δεσιλίτα. Μάλιστα, λοιπόν. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Να σας ευχαριστήσω θερμά για το χρόνο σας. Ναι.